Σε βλέπω. Όχι. Γι' αυτό και βάζω τις κούλες και δεν τους ένοιαζε. Τώρα εγώ βάζω όλο αυτό το δρόμο. Λοιπόν, μετά αρχίζει και πίζει. Βλέπεις, γίνεται σαν την κρέμα γιώτης. Εκεί κάπου αρχίζει να καταλαβαίνεις ότι είσαι έτοιμος. Δηλαδή, αν είναι αφήνει και λίγο χνάρι πάνω πει ότι έφτιαξε δηλαδή αρκετά, είσαι έτοιμος. Ποτέ δεν θα χρησιμοποιούμε το σαπούνι που κάνουμε. Αυτά όλα που θα τα πάρετε δηλαδή μαζί στα σπίτια θα τα φυλάξετε τουλάχιστον 3 εβδομάδες. Μη σου πω 4 καλύτερα. Γιατί στην αρχή το σαπούνι καίει. Είναι καυστικό. Όσο μένει, τόσο εξουδετερώνεται το pH. Το pH ξέρουμε κανένας. Ας δεν θα το πούμε αυτό τώρα γιατί θα μπερδευτούμε. Τόσο πιο μαλακούτσικο γίνεται και καλό για το δέρμα. Οπότε θα το αφήσετε, δεν θα το χρησιμοποιήσετε αυτό το σαπούνι πριν από 1 μήνα περίπου. Έτσι. Θα το βάλετε σε μια γωνίτσα. Γιατί έχει οξύτητα. Σε τι θερμοκρασία ψυγείο θέλει, Έλενα? Όχι, όχι, κανονική. Κάπου να μην έχει και πολύ υγρασία, για να μην... Στο μπάνιο όχι δηλαδή καλύτερα. Όλη η διαδικασία δηλαδή ακριβώς είναι το βότανο και ό,τι θα κάνεις πιο πριν. Θα το βάλω το ίδιο το μίξι.